Λοιπόν, λέω, κάνω τη δήλωση, περίμενε, Μανολή, δήλωση. Εγώ λέω σε αυτό το ταξίδι, με την Παναγία ξεπέρασα τα όρια μου. Όσο μπορούσα το ρίξα το μηχανάκι, δεν μπορούσα πιο κάτω. Και αλλιώς θα έπαιζε. Τορκίζομαι δύο φορές μου γύστρισε στο πλάγια του. Αλλά μια φορά τα μόλισα και στο διάβολο λέω. Και άμα βρεθώ στα κράσπερα βρέθηκα. Αμόλα το λέω και στο διάβολο. 8 DVD πρέπει να φτιάξεις για να περάσουν όλα αυτά που γράφεις. Έχω τώρα 3 γίγα, 3 κάρτες 4 γίγα. 3 αυτός. Με κάνα κατευθείαν. Αγιστή, αλλά και εγώ δεν Λέω, και πού να αρχίσουμε να σκεφτούμε πόσοι κάνανε τους σταυρότες που σε είδαν να προσπερνάς. Μόνο αυτό, οι Αυστριακοί τα είδαν όλα. Είμαι άνθρωπος των άκρων, πώς θα το κάνω. Πότε θα πιάσεις μέσα και το κεντρώνεις. Ήθελα να το μπουκετώσω στο διατάκι, τι να γελάκαμε και ρίξα τα μπουκέτα. Να έκανε το φως του βασιλιού. Δεν ήθελα να γίνει αέρα παιδί σου. Πρώτο ρουκόπεδο δεν μου πας. Αέρα μαλάκα. Άμα δεν μπορεί και ο Νέλος κάτσε δίπλα, πίσω του, θα τον μπουκέτερ να Νέλος. Πώς. Άνοιξε το παράθυρο κάμα όταν άτυπε. Τι πήγα άλλα. Θα το πάρεις αυτό. Θα να καβαλίσεις πάνω στο... Να πάμε σε ένα φωτογράφο, να βγάλει σε μοτίβο, να πετάγεται συνέχεια η εικόνα του Λέο και να κάνει αυτό το τάκα. Ναι, θα φτιάξουμε βιντεάκι να πάμε να μας κάνουν μόνες καλές στιγμές και κάθε λίγο θα πετάγεται ο τέτοιος και θα κάνει το τάκα και να το στείλουμε έξω στο εξωτερικό, στο Hollywood. Αυτά είναι. 6 αρουράνθρωποι, 10 μέρες οδηπορικό, όπου το πει. Μαλάκα, γιατί μου λέει ότι αυτά δεν είναι χιλιόμετρα που κάνουμε. Επειδή 8 μέρες θα κάνουμε, άμα τα βασικά θα κάνουμε 500 χιλιόμετρα τη μέρα. Έχει κάνει αυτό συνεχόμενα, πες το. Τα έχεις κάνει ρε μαλάκα. Έχω κάνει όμως σε 2 μέρες 1500. Κάτι παγκοσμιάρι. Γιατί στην Ελλάδα. Γιατί κόμπερε, κάθε 150 πονάει ο κόλλος. Κουράστηκα. Τι κουράστηκα ρε μαλάκα. Και αυτά θα πετάει, ξέρεις να πετάει μια βιντεάκια μέσα του. Με βροχή, με χαλάζει, με αγνιστένεις αγάδια στις ψήφτες της μηχανής μου. Τα έχεις κάνει και αυτά. Τι μου λες εμένα μαλακίες και να λένε οι άλλοι ότι είσαι αρπαγμένος. Να, αλλά εδώ στις κροφές δεν θα πηγαίνει. Αφού είχε ένα μηχανάκι του 15.000. Ρε ας το μηχανάκι, είναι και πρέπει να το λέει και είναι μαλάκα, δεν πρέπει να κάτι μπάτι τα ένα πατέρα να πούμε και στην μου και δεν μ' άρεσε στη σωσιά ρε. Κάτι δεν τα είδες. Το μπάτι γάμαγε, ο ένας πήγαινε μπροστά με παλιό μπάτι και γάμαγε ο τύπος. Τα δύο λίδες. Άρα δηλαδή τι, έχουνε καρύδια δηλαδή θέλετε να πείτε. Δηλαδή έχει χαράδρα, ο Λέος έχει χαράδρα. Πέσει τα χώστα ρε λέω, σου λέει ότι έχεις καράδρα. Όχι δεν έχει λουστή ρε. Εγώ απόλυξα αν έχω χαράδρα ή καρύδια. Α, τον πάρει Γερμανία. Τα θέλματα του απολυκνίου. Με βαρύνει μηχανάκι. Όχι, έρχονται οι πίτσες, μάθες δεν καταφέρω μαλάκα. Και κάνουν και οι φωτογραφίες που κάνουν και μόνες αποδείξεις, ότι πήγαινες με τόσα. Μας τα βάλει τσιγάρα. Ναι, ατομική είναι, δεν σου είπα. Άστο εδώ στο κέντρο ρε μαλάκα τα παλιό τσιγάρα. Τι μου τα βάλατε όλα αυτά εδώ. Μη βρίζετε, αυτό θα είναι international. Τι λέει ρε λέω. Επεισοδικά με τουρίστα άδικα μηχανάκια. Δεν θέλουμε 6 χιλιόμετρα. Απλεύουμε τα τοπία. Μπράβο ρε λέω. Εγώ σου είπα πρέπει να βάλεις 2 κάμερες. Μία στο κεφάλι να καταγράψεις και μία στη μηχανή. 5-6 θέλει γύρε δηλαδή. Εντάξει, έκανα ορισμένα λάθη γιατί ήταν η πρώτη φορά στο εξωτερικό. Τι λάθη έκανες. Δεν πήρες πολλά σόβρακα. Τι. Θα με έκοβε μια ανταλίκα. Εγώ το λέω και στην κάμερα για να μην νομίζετε ότι είμαι Μια ταλίκα μόνο. Μόνο μια ταλίκα να σε έκοβε. Το περιμένω στις άλλες που με πάταγε και πήγα σπίτι. Για λέγε. Τα είπα, δεν τα είπα. Τορκίζεσαι δηλαδή. Απλά τα λέω. Ναι, λέω, Ένα φρενάρισμα μεγάλο που θα πέσα πάνω. Ένα φρενάρισμα στην αότα. Ναι, θα τα βάλουμε. Ναι, γιατί εκεί
Πάμε, έλα να το βάλουμε τώρα μια στιγμή.